και πόσο ήθελα να σας δείξω αυτή τη τσάντα. Ένα νέο βίντεο ξεκινάει στο κανάλι της Handybrand και είμαι πολύ χαρούμενη. Πολλές το έχετε δει στα social, σας το έχω δείξει σε live, το έχετε δει από εδώ, το έχετε ερωτευτεί κι εσείς όπως και εμείς. Και είναι η καινούρια μοντελάρα της Handybrand που έχει κάψει καρδιές. Καταρχήν εδώ θα πλεχτεί με νήμα κάπρι, ξέρετε αυτή τη θεότητα όπως λέτε κι εσείς και σας αρέσει πολύ. Φυσικά, ακριβώς τα ίδια ανοίγματα, ακριβώς οι ίδιες διαστάσεις γίνεται με το νήμα ράφια. Αυτό, το χόρτο, το ωραίο που σας αρέσει για καλοκαίρι, φανταστείτε την και με ράφια, θα είναι μία τρέλα. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτή την τσάντα, θα σας ξεκινήσω από τα καλά της. Καλά της, εντάξει, όλα καλά της είναι, αλλά έχει κάτι, είναι λίγο, έχει δουλίτσα για να μπλεχτεί. Δεν θα χρειαστεί φόδρα και στακάρισμα. Γιατί? Πάμε λίγο να δούμε τι ομορφιές θα δούμε μέσα στη τσάντα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, το εργαστήριο της Handybrand σας έχει φτιάξει τα καλύτερα. Λοιπόν, τα χεράκια, τα τσεπάκια που στακάρουν και το σώμα, ο πάτος διπλός, φερμουαράκι εδώ και έτσι θα έχετε να μου πλέξετε μία καλοκαιρινή όμορφη τσαντούλα, που το μόνο που έχετε να κάνετε μετά είναι να ράψετε μέσα αυτές τις βάσεις με τα χεράκια και να την πάτε βόλτα. Δηλαδή στην ουσία θα έχετε αυτό το πάτο που είναι διπλός και θα έχουμε και αυτά τα δύο κομμάτια βάσης που έχουν πάνω και το μαγνητάκι. Μπορεί το δείγμα μου να μην έχει μαγνητάκι, αλλά το πρόσθεσα μετά για σας. Και έχει ένα τσεπάκι μεγάλο, έχει φερμουαράκι, κρατάει όλη τη τσάντα. Και τι άλλο θα χρειαστούμε? Ναι, 3 νήματα κάπρι. Εδώ που θα περισσέψει και νήμα. Λοιπόν, τι άλλο? Βελονάκι νούμερο 3,5 της Handybrand και νούμερο 4 και φυσικά τα δύο τρελά όμορφα κουμπώματα, αυτά εδώ που βλέπετε, new entry στη Handybrand και μπορείτε να τα πάρετε και μεμονωμένα αν θέλετε και όλα τα ραπτικά μας. Δηλαδή, εντάξει, πάρτε και λίγα μάρκερ αν θέλετε, τη βελόνα μπετονιά που έχουμε πάντα, τα ραπτική, το ψαλίδι μας, τη μεζουρίτσα μας, όλα αυτά. Λοιπόν, αυτή η τσάντα στην ουσία έχει πολλά μετρήματα και δεν θα πω ότι τη λες εύκολη. Θέλω να πω, δεν θα εστιάσω τόσο πολύ στην πλέξη της σήμερα σε αυτό το βίντεο γιατί είναι το αγαπημένο και αρχοντικό άριχτο, όσο στις διαστάσεις που πρέπει εσείς να τις καταλάβετε. Στην ουσία είναι τελείως διαφορετικά, είναι 4 κομμάτια, είναι το μπροστινό, το πίσω και τα δύο πλαϊνά. Που το μπροστινό και το πίσω δεν είναι τα ίδια, έχουν διαφορές. Λοιπόν, οι τελικές διαστάσεις της τσάντας είναι 36 εκατοστά το πλάτος, τσαντάρα, 24 εκατοστά το ύψος και ξεκινάμε με τον πάτο. Στην ουσία θα σας τα βγάλω τα έτοιμα για να τα δείτε, εδώ, και να δείτε τι κάνουμε για αρχή. Αυτά θα τα έχετε έτοιμα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ μόνο να σας δείξω στον πάτο τι θα κάνετε. Θα δουλέψουμε με άριχτα. Σπάνια με έχετε δει να δουλεύω με άριχτα. Δουλεύω συνήθως με τα γαϊτανάκια. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν από 2 άριχτα στον πάτο στις βασικές τρυπούλες και στη γωνία βάζουμε 4 άριχτα. Θα το δείξω για κάποια κορίτσια αρχάρια. Ολοκληρώνουμε τη σειρά μας, κόβουμε το νήμα μας, στερεώνυμο, το αφήνουμε στην άκρη. Τα 2 κομμάτια σώματος είναι από 2 άριχτα στις μεγάλες πλευρές. Εδώ βλέπετε αφήνει κενό, αλλά δεν σας πειράζει, θα το σφίξετε λίγο παραπάνω εκεί που είναι το χεράκι. Και στις γωνίες βάζουμε 5 άριχτα. Συνεχίζουμε, 4 γωνίες έχουμε σε όλα τα πράγματα στη ζωή. Λοιπόν, και στερεώνουμε το νήμα μας και είναι έτοιμα. Να σας πω ότι τα συγκεκριμένα μπορούν να μπουν και σε άλλες τσάντες. Δηλαδή, μπορεί να τη βάζει και σε ένα τσαντάκι καλαθάκι που είναι 30 εκατοστά. Τα συγκεκριμένα είναι 27 εκατοστά το φάρδος, γιατί το φτιάξαμε έτσι ώστε να χωράει σε πολλών ειδών τσάντες. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε. Και μάλιστα θα ξεκινήσω λίγο μόνο για κάποια κορίτσια που μπορεί να μου πούνε εντάξει, πώς το κάνω το άριχτο μέσα στον πάτο. Και έχετε και δίκιο. Γιατί εγώ έχω κάνει πολλά βίντεο, αλλά εδώ δεν σας το δείχνω. Θα σας το δείξω λίγο για να το δείτε. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό το κάπρι το φανταστικό. Έχω ανοίξει και το βελονάκι το εργονομικό, το νούμερο 3,5 της Handybrand. Και πάμε λιγάκι να σας δείξω τι θα κάνουμε και τι σημαίνει άριχτα μέσα στον πάτο. Ο πάτος είναι διπλός, δεν έχει σημασία σε αυτή την τσάντα πόσο το βάλετε. Θα ξεκινήσω όπως πάντα στις στενές πλευρές. Μάλλον δεν έχει σημασία, αλλά εγώ θα ξεκινήσω από τη στενή για να δείτε και τη γωνία στην ουσία. Θα μπω εδώ, θα πάρω, θα στερεώσω το νήμα μου. Κάνω δηλαδή το στυλάκι όπως λέμε, σε αυτό το σημείο. Εδώ. Και μπαίνω άλλη μία φορά γιατί θέλουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα. Εδώ. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. 1,
και ένα δεύτερο. Ταυτόχρονα κρατάω και την άκρη από το νήμα μου, να το στερεώσω κιόλας, να κάνω ωραία δουλειά. Ο πάτος ο συγκεκριμένος φαίνονται οι γωνίες του, είναι μία η γωνία, δηλαδή η τρύπα η γωνιακή. Το ίδιο συμβαίνει και στα χεράκια βάση, γιατί έτσι θα τα λέμε, χεράκια βάση πάτος. Εδώ στο γωνιακό λοιπόν είπαμε θα κάνουμε 4 για τον πάτο, 4 άριχτα, ώστε να στρώσει σωστά. Ο πάτος να σας πω ότι είναι 34 επί 13, είναι αυτός ο πάτος. Έχω βάλει 1, 2, 3, θα βάλω άλλο ένα. Με τον τρόπο που βλέπετε, παίρνω και κλείνω και συνεχίζω με άριχτα. Αυτόν ακριβώς τον τρόπο που σας δείχνω εδώ θα μου κάνετε σε όλα τα δερμάτινα στοιχεία της τσάντας. Πάτος και χέρια, βάσεις. Κόβετε τα νήματα, τα στερεώνετε πίσω με την ωραία την βελόνα, την πετονιά που την ξέρουμε όλοι πια και πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στο σώμα. Λοιπόν, θα τα αφήσω αυτά στην άκρη, να αδειάσουμε λίγο τον πάγκο για να έχω χώρο να σας δείξω όλες αυτές τις ομορφιές βήμα-βήμα. Λοιπόν, στην ουσία τι θα κάνουμε. Πάμε. Πάτος, μπροστινό, πίσω μέρος. Το πίσω μέρος έχει τα γλωσσάκια αυτά, τα όμορφα και τα δύο, τα βλέπετε εδώ. Αυτό είναι στο πίσω μέρος. Εδώ έχω ένα, όπως καταλαβαίνετε. Θα πάτε πρώτα και θα πλέξετε το μπροστινό μέρος. Αυτό που θέλω να προσέξετε τι είναι. Στην ουσία θέλουμε και τα δύο αυτά σώματα να ξεκινάνε και να είναι τα πρώτα γαϊτανάκια 34 εκατοστά. Όσο είναι και ο πάτος, γι' αυτό και κάναμε τα περιμετρικά. Λίγο, βλέπετε πάει 34,5, εμείς θέλουμε να είναι 34 εκατοστά το μήκος εδώ που ξεκινάτε. Στο δικό μου χέρι για να μου βγει αυτό με το νήμα κάπρι είναι 50/1 θυλάκια. Θα μου το προσέξετε πολύ, να είναι όμως 34 εκατοστά σε εσάς. Προσοχή μεγάλη. Η διαφορά λοιπόν στα δύο κομμάτια είναι, το μπροστινό κομμάτι είναι 38 σειρές και 22 εκατοστά το ύψος του, πριν τα περιμετρικά εννοώ τώρα έτσι, πριν τελειώσουμε τα πάντα. Και το πίσω κομμάτι είναι 39 σειρές, μία παραπάνω και 23 εκατοστά, 1 εκατοστό δηλαδή παραπάνω. Στην ουσία τι θα κάνουμε τώρα, τι θέλω και σε αυτές τις δύο περιπτώσεις. Θα τα βάλω εδώ και να πάρω λίγο από το νήμα μου και να εξηγήσω ακριβώς τι θα κάνουμε. Όπως είπα, για να φτάσω τα 34 εκατοστά θα χρειαστεί να βάλω 50/1 θυλάκια. Και πλέκουμε το αρχοντικό άριχτο, όπως λέω. Λοιπόν, θα κοιτάξετε πάρα πολύ καλά, να φτιάξετε 2-3 σειρές, να είστε σίγουροι ότι σας βγαίνουν 34 εκατοστά τα θυλάκια τα πρώτα που θα βάλετε. Αυτό θέλω. Εγώ θα κάνω ένα δείγμα εδώ για να σας δείξω τι θέλω στην πρώτη σειρά. Ενώ θα πρέπει να βάλω 50/1, θα βάλω 10/1. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, συν 1. Λοιπόν, στην πρώτη σειρά λοιπόν και για το μπροστινό μέρος και για το πίσω πάμε και δουλεύουμε στο νεύρο πίσω. Λοιπόν, έχουμε σηκώσει το ένα παραπάνω, γυρνάμε το πλεκτό μας εδώ, το θυλάκι μας είναι αυτό, γυρνάμε και το νεύρο μας είναι εδώ, αυτό. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Εδώ. Πιάνω αυτό εδώ το νευράκι που έχει στο πίσω και ολοκληρώνω όλη τη σειρά μου με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, δουλεύοντας το νεύρο το άριχτο. Εδώ, δείτε πως φαίνεται σε αυτό το σημείο. Αυτό είναι για να γίνει και το πλεκτό μου πιο σταθερό. Έτσι ξεκινάμε και πρόκειται μόνο για την πρώτη σειρά. Έχουμε και εδώ το τελευταίο μας που κρύβεται πάντα λίγο. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε την πρώτη σειρά μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα.
γυρνάμε το πλεκτό μας και από εδώ και πέρα δουλεύουμε τα 50 άριχτα που θα έχουμε στην ουσία ή όσα σας βγαίνουν εσάς για 34, δουλεύοντας κανονικά ένα άριχτο μέσα σε κάθε θυλάκι, κανονικά ένα άριχτο. Και γιατί δουλεύουμε ευθεία, κάθε φορά που θα τελειώνει η σειρά μας θα σηκώνουμε και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Θέλω αυτό το άριχτο να το πλέξετε πολύ ομοιόμορφα. Θέλω να σας βγει πάρα πολύ όμορφο, γιατί είναι μεγάλο το κομμάτι της τσάντας και θέλουμε να φαίνεται ισομερές και ομοιόμορφο παντού. Θα συνεχίσετε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο με τα άριχτα και με τον τρόπο που σας είπα από εδώ και πάνω, μέχρι και την 36 σειρά ή μέχρι 21 εκατοστά στην ουσία. Και μένει μία σειρά. Δεν σας είπα άλλες 2 σειρές στην ουσία. Δηλαδή, εδώ το έχω φτάσει εγώ, να σας το μετρήσω κιόλας. Έχω κάνει το όμορφό μου το κομμάτι. Καθίστε να κόψω ό,τι δεν χρειάζεται, για να μην τα έχουμε εδώ μπροστά μας όλα. Λοιπόν, αυτό είναι. Κάτσε, γιατί έχουμε μπλέξει τα πράσινα. Βλέπετε τι γίνεται εδώ. Γρασίδι, γρασίδι, χαμός. Χαμός. Λοιπόν, αυτό θα δουλέψω εγώ. Λοιπόν, το φτάσαμε λοιπόν στα 21 μας εκατοστά το σώμα το μπροστινό. Και είναι στην 36 σειρά για μένα. Νομίζω και σε εσάς, αν πλέξετε σωστά και σας έχουν βγει τα πρώτα, δύσκολο θα κάνετε. Απλά ελέγξτε και τα εκατοστά. Θέλω να είναι 21 εκατοστά. Από εδώ και πέρα, η 37 σειρά έχει μία μείωση στην αρχή και μία μείωση στο τέλος. Και η 38 σειρά έχει 2 μειώσεις στην αρχή και 2 μειώσεις στο τέλος. Πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε αυτές τις μειώσεις. Καλά, τι είναι αυτές οι μειώσεις. Λοιπόν, το γυρνάμε από εδώ γιατί εδώ έχει τελειώσει, βλέπετε. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε να κάνουμε την 37 σειρά και τη μείωσή της. Οι όμορφες μειώσεις γίνονται με αυτόν τον τρόπο. Μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Έτσι έχω ολοκληρώσει μία μείωση και πολύ όμορφη. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω πάλι στο τέλος της σειράς μου, που θα κάνω πάλι μείωση. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την 37 σειρά. Εδώ έχουν μείνει 2 θυλάκια στο τέλος, που εδώ θα κάνω τη μείωσή μου πάλι. Με τον ίδιο τρόπο στην ουσία. Μπαίνω στο προτελευταίο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Μπαίνω και στο τελευταίο θυλάκι, εδώ. Παίρνω νήμα, το κρατάω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί και έτσι έκανα τη μείωσή μου. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και όπως είπαμε η 38 σειρά έχει 2 μειώσεις στην αρχή και 2 μειώσεις στο τέλος. Πάμε να δούμε πώς θα τις κάνουμε και αυτές. Λοιπόν, εδώ προτείνω να αφήσουμε το πρώτο άπλεκο, το πρώτο θυλάκι εδώ και να πάμε, έτσι θα κάνουμε την πρώτη μας μείωση και θα πάμε στα επόμενα 2, εδώ, και θα επαναλάβουμε αυτό που μάθαμε κάτω. Το κρατάω, πάω στο τρίτο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κρατάω μαζί, τα κλείνω μαζί. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, εδώ, μέχρι να φτάσω στο τέλος της σειράς μου, που θα κάνω πάλι τις μειώσεις μου, τις 2 μειώσεις. Λοιπόν, κάνουμε και εδώ το θυλάκι μας, ένα άριχτο. Έχουμε 3 τώρα στο τέλος, πρέπει να κάνουμε τις 2 μειώσεις που θέλουμε. Αφήνουμε τα 3 λοιπόν αυτά θυλάκια και τι κάνουμε. Το πρώτο το αφήνουμε άπλεκο και πάμε στα 2 τελευταία και κάνουμε αυτό που μόλις έχουμε μάθει για μείωση. Παίρνω στο βελονάκι μου το νήμα, μπαίνω και στο τελευταίο, παίρνω το βελονάκι μου στο νήμα, έχω 3, παίρνω και κλείνω όλα μαζί. Και έτσι πήρε λίγο τη φόρμα που χρειαζόμαστε. Σε αυτό το σημείο μπορώ να κάνετε απευθείας και το περιμετρικό, γιατί κάθε κομμάτι από τα 4 που έχει αυτή η τσάντα θα πρέπει να κάνουμε και περιμετρικό άριχτο. Θα κάνω λοιπόν το περιμετρικό εδώ να το δούμε πώς γίνεται. Είναι ακριβώς ο ίδιος τρόπος για να κάνουμε το μπροστινό και τα πλαϊνά. Στο πίσω μέρος της τσάντας θα σας δείξω ένα κολπάκι που χρειάζεται. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο λοιπόν γυρνάμε, μπαίνουμε και κάνουμε άριχτα περιμετρικά του πλεκτού μας.
Αυτό γίνεται γιατί δημιουργούμε αυτά τα όμορφα θυλάκια για να μπορούμε να κάνουμε τα ενώματα. Και αυτή η τσάντα, κακά τα ψέματα, έχει ενώσεις. Πρέπει να ενώσουμε 4 μεγάλα κομμάτια στην ουσία. Λοιπόν, θα προχωρήσετε έτσι ωραία περιμετρικά. Θα μπαίνετε εκεί που δεν τραβάει πολύ το πλεκτό σας, αλλά ούτε να προσθέτετε πόντους και να χαλαρώσει. Φαίνεται και από μόνο του στην ουσία. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Θα πάω περιμετρικά, θα γυρίσω, θα φτάσω εδώ, θα κόψω το νήμα μου, θα το στερεώσω όπως πάντα με τη βελόνα μπετονιά και το ίδιο ακριβώς με τη βελόνα μπετονιά και με το νήμα που μπλέκαμε, το καταλαβαίνουμε. Και το στερεώνουμε μέσα ωραία για να μην φαίνονται πουθενά όσο μπορείτε τα νήματα που στερεώνται, γιατί όπως θυμάστε η τσάντα δεν έχει φόδρα, φυσικά καλύπτεται με αυτά τα ωραία δερμάτινα, αλλά τέλος πάντων μην αφήνουμε και πολλά μέσα, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, το αφήνω τώρα αυτό στην άκρη, γιατί στην ουσία έχει ολοκληρωθεί και πάμε στη τσαχπινιά, που το κάνουμε εμείς το άρρωστο, για να σας δείξω τις ενώσεις, νομίζετε. Δεν είμαι τεμπέλα, το κάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω στο πίσω μέρος της τσάντας τι θα φτιάξουμε. Αφήνω πάλι τον πάτο και πάμε να σας πω ακριβώς. Εδώ θα επαναλάβουμε ό,τι κάναμε στο μπροστινό κομμάτι. Δηλαδή, θα βάλουμε 50 συν 1 γαϊτανάκια στην αρχή ή αυτά που πρέπει να βάλετε εσείς για να φτάσετε 34 εκατοστά. Η πρώτη σειρά θα τη δουλέψετε άριχτα στον Εύρο. Δείτε το βίντεο στην αρχή που σας έδειξα, εδώ σε αυτό το βίντεο. Και συνεχίζουμε έτσι μέχρι και την 38 σειρά. Στην 39 σειρά, γιατί εδώ είναι μια σειρά παραπάνω που σας είπα, δεν είναι 38, είναι 39, θα βάλουμε 2 αυξήσεις στην αρχή και 2 αυξήσεις στο τέλος. Ελάτε να σας δείξω πώς κάνουμε και την αύξηση. Μπορεί εγώ να την έχω πλέξει αυτή τη σειρά, αλλά είναι πανεύκολο. Τι σημαίνει μία αύξηση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος. Λοιπόν, εδώ είναι το τέλος σειράς μου, ας το χαλάσω. Στο τελευταίο θυλάκι, και φυσικά έχω κάνει το ίδιο στο πρώτο θυλάκι. Στο πρώτο θυλάκι και στο τελευταίο λοιπόν μπαίνω μέσα και κάνω 2 άριχτα. Να το, 1, 2 άριχτα. Λοιπόν, εδώ τελείωσε και το σώμα το βασικό, που εδώ θα έχει φτάσει περίπου και αυτό 21 εκατοστά μέχρι την 39, μέχρι την 38 σειρά, μέχρι την 39 είναι 22 περίπου εκατοστά, εκεί υπολογίστε. Τώρα έφτασε η ώρα να ξεκινήσουμε τα γλωσσάκια. Τα γλωσσάκια στην ουσία είναι αυτό εδώ το σχεδιάγραμμα που θα το δείτε και στην οθόνη και είναι αυτό που θα πλέξω εγώ το συγκεκριμένο που είναι από την αριστερή μου πλευρά και αντιστρόφως ανάλογα στην οθόνη εσείς θα δείτε και τα δύο που είναι από τη δεξιά πλευρά. Γιατί όπως καταλαβαίνουμε είναι αντίστροφα. Λοιπόν, πάμε όμως εγώ να σας κάνω αυτό και εσείς από το σχεδιάγραμμα που θα δείτε στην οθόνη θα φτιάξετε και το επόμενο. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και τι θέλω τώρα εδώ για να δουλέψετε και να το καταλάβουμε όλοι καλά. Λοιπόν, στην ουσία έχω βάλει ένα μάρκερ εδώ αν το δείτε, θέλω να τα δείτε. Τα θυλάκια σας είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Στο 8ο θυλάκι από την αρχή σας θα βάλετε ένα μάρκερ. Σε αυτά εδώ τα θυλάκια θα δουλέψουμε και αυτό εδώ το όμορφο γλωσσάκι, ας το πούμε, γιατί γλωσσάκι είναι. Το ίδιο ισχύει και για την απέναντι πλευρά, αλλά αντίστροφα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνουμε. Η πρώτη μου σειρά λοιπόν λέει ότι ξεκινάω απευθείας με αυξήσεις. Που σημαίνει αυτά τα 8 που έχω εδώ, θα δουλέψω μέχρι το μάρκερ, θα γίνουν 9. Πώς γίνεται η αύξησή μου? Στο πρώτο θυλάκι λοιπόν πάω και βάζω 2 άριχτα. 1. Δεύτερο άριχτο. Στο δεύτερο θυλάκι δουλεύω από 1 άριχτο μέχρι να φτάσω στο τέλος του μάρκερ μου. Εκεί που είναι το μάρκερ μου, στο 8ο θυλάκι που με την αύξησή μου γίνανε 9 τα θυλάκια. Και εδώ τελείωσε έτσι και η σειρά μου. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου
Και εδώ για να ξεκινήσω έχω απευθείας μία μείωση. Ναι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Θα μπούμε στο πρώτο θυλάκι, θα πάρουμε νήμα, θα μπούμε στο δεύτερο θυλάκι, θα πάρουμε νήμα, θα έχω 3 στο βελονάκι μου, θα πάρω νήμα, θα τα κλείσω και τα 3 μαζί. Έτσι έχω κάνει μία μείωση. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και ναι, στο τέλος της σειράς μου θα έχω μία αύξηση πάλι. Προσοχή στα θυλάκια να τα μετράτε. Έτσι, στην ουσία μένουν πάλι 9, αν το σκεφτείτε. Γιατί κάνω μία μείωση στην αρχή και μία αύξηση στο τέλος. Λοιπόν, προχωράω εδώ. Έχω το τελευταίο μου θυλάκι και μπαίνω και κάνω 2 άριχτα για να ολοκληρώσω την αύξησή μου. Αυτό στην ουσία το κάνουμε και βάζουμε πάντα σε αυτό το σχεδιάγραμμα τις μειώσεις από τη μέσα πλευρά και ό,τι αύξηση έχουμε από την έξω πλευρά. Για να πάρει αυτή την κούρμπα που θέλουμε, πώς να το πω, για να πάρει αυτή τη διαδρομή, να γίνει το γλωσσάκι έτσι, πώς να το πω ρε παιδιά, κουρμπαριστό το λένε, δεν ξέρω πώς αλλιώς το λένε. Λοιπόν, και πάμε. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεχτό μου και είμαστε τώρα στην τρίτη σειρά. Εδώ πάλι είναι επανάληψη της δεύτερης στην ουσία. Δηλαδή, κάνουμε από την έξω πλευρά έχουμε 2 αυξήσεις, μία αύξηση μάλλον, συγγνώμη, άρα 2 άριχτα. Θα προχωρήσω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Να ανοίξω και νήμα. Και έχουμε μία μείωση στο τέλος της σειράς, που σημαίνει πάλι από μέσα πάλι. Στα 2 τελευταία λοιπόν θα κάνω τη μείωσή μου. Μπαίνω, κρατάω, μπαίνω και στο τελευταίο θυλάκι, κρατάω, 3, παίρνω νήματα, κλείνω. Πάμε τώρα πια στην τέταρτη σειρά. Η τέταρτη σειρά, όπως σας δείχνω και στο σχεδιάγραμμα, ναι μεν έχει τις μειώσεις από τη μία πλευρά, δεν έχει αύξηση από την άλλη, το βλέπετε. Η επόμενη σειρά δεν έχει τίποτα, ούτε μειώσει ούτε αυξήσεις. Πάει εναλλάξ από εδώ και πέρα. Αυτό το προχωράμε το εναλλάξ της μία μείωση από μέσα και μία σειρά χωρίς μειώσεις μέχρι τη 12η σειρά. Μετά, 13η, 14η, 15η δεν έχουμε μειώσεις ούτε αυξήσεις. Κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και έχουμε 4 θυλάκια. Φτάνουμε στη 16η σειρά που έχει μείωση από μέσα πάντα, που φτάνει στα 3 θυλάκια. Θέλει να το κάνω εγώ μέχρι τη 16 και να σας κάνω τις άλλες 3 σειρές μετά από πάνω, όχι 3, 1, 2, 3, 4 σειρές και για να σας πάω μετά στα άλλα κολπάκια που έχει τσάντα, τι λέτε. Λοιπόν, σας έφτασα μέχρι τη 15η σειρά, να σας πω, άλλαξα χρόνο. Λοιπόν, εδώ στη 15η, όπως λέει και το σχεδιάγραμμα μου, έχω φτάσει στα 4 θυλάκια. 1, 2, 3, 4. Την 16η τώρα, σηκώνουμε φυσικά ένα γαϊτανάκι και έχει μείωση. Μείωση από μέσα, όπως πάντα. Δηλαδή εδώ που ξεκινάμε στην ουσία. Μέσα εννοούμε αυτό, της τσάντας στο μέσα, ναι. Λοιπόν, και είμαστε εδώ. Άρα, εδώ πάλι μία μείωση. Στο πρώτο θυλάκι παίρνω, το κρατάω. Στο δεύτερο θυλάκι παίρνω, το κρατάω. Έχω 3, παίρνω νήματα, κλείνω μαζί. Και μου έχουν μείνει άλλα 2 θυλάκια που θα κάνω από ένα άριχτο. Έτσι, τα 4 θυλάκια γίνανε 3. Από εδώ και πέρα λοιπόν έχουμε τη 17η σειρά, τη 18η, τη 19η και την 20η που θα πλέξουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Δηλαδή θα παραμείνουν 3 θυλάκια και θα κάνουμε 3 γαϊτανάκια στην ουσία. Σύνολο λοιπόν οι σειρές αυτές είναι 20 από το σημείο εδώ και σε αυτό το σημείο θέλω να σας δείξω πώς αρχίζουν και κουρμπάρουν. Βλέπετε και παίρνουν άλλη μορφή τα πλαϊνά μας. Όχι πλαϊνά, ας τα πούμε γλωσσάκια για να είμαστε σίγουροι, είναι καλύτερα. Λοιπόν, θα το ολοκληρώσω εγώ τώρα αυτό και θα σας δείξω το περιμετρικό πρώτα στο πίσω κομμάτι αυτό και μετά θα σας δείξω τα πλαϊνά, γιατί εδώ έχουμε κάτι διαφορετικό για περιμετρικό που θα σας αρέσει πολύ. Λοιπόν, εδώ ολοκληρώσα και την 20η σειρά στο γλωσσάκι και στην ουσία τώρα πρέπει να ξεκινήσω το περιμετρικό.
Μάλλον, στην ουσία πρέπει να κάνετε το δεύτερο γλωσσάκι, έτσι το καταλαβαίνουμε, το είπαμε. Εγώ έκανα το ένα που ξεκινάει. Σε αυτό το σημείο λοιπόν εσείς ουσιαστικά θα κόψετε το νήμα σας και θα ξεκινήσετε πάλι στα κάτω 8 θυλάκια, όπως βάλαμε το μάρκερ από τη μία πλευρά, θα το βάλουμε και από την άλλη. Και θα κάνουμε το αντίστροφο γλωσσάκι, όπως βλέπετε στην οθόνη, το ξαναλέω ξανά, τα δύο γλωσσάκια. Πάλι από μέσα πάντα οι μειώσεις, απ' έξω οι αυξήσεις και έτσι θα πάρει την αντίστροφη κουρμπίτσα που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, εγώ εδώ τα έχω κάνει και τα δύο, άρα ξεκινάω το περιμετρικό μου, που είναι ένα άριχτο στην ουσία, θα πάω περιμετρικά σε όλο το σώμα της τσάντας, εδώ, ένα άριχτο λοιπόν, θα προχωρήσω, έχω πολλή δουλίτσα εδώ, γιατί πρέπει να προχωρήσω τα άριχτά μου όλο κάτω, να φτάσω εδώ και σε αυτό το σημείο να σας δείξω κάποιες διαφορές που θα κάνουμε. Λοιπόν, έχω προχωρήσει το περιμετρικό μου, βλέπετε, έχω κάνει και τα αυτάκια, το αυτάκια θα τα λέω, μια γλωσσάκια, μια αυτάκια. Και έχουμε πάει στο σημείο που πρέπει να με παρατηρήσετε πολύ. Λοιπόν, εδώ στην ουσία έχουμε άλλο ένα περιμετρικό στο γλωσσάκι, σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ. Λοιπόν, και θέλω την προσοχή σας. Έχουμε και εδώ άλλο ένα περιμετρικό και στο ευθύ κομμάτι τώρα τα πρώτα δύο θυλάκια κάνουμε από ένα άριχτο. Στο ευθύ κομμάτι, όχι στα αυτάκια. Στα δύο πρώτα λοιπόν κάνουμε από ένα άριχτο. Όπως βλέπετε σας έχω βάλει μάρκερ και είναι από το τρίτο εδώ και για 7 θυλάκια θα κάνουμε βουβά, ναι. Και φυσικά ενδιάμεσα εδώ για 18 θυλάκια θα κάνουμε άριχτα και πάλι εδώ σας έχω μετρήσει στο τέλος τα επόμενα αυτά 7 θυλάκια βουβό και τα τελευταία 2 άριχτο και συνεχίζουμε το περιμετρικό μας μέχρι να το ολοκληρώσουμε. Πάμε όμως να το δούμε τι εννοώ. Έχουμε κάνει τα 2 άριχτα τα πρώτα και από εδώ λοιπόν που ξεκινάει το μάρκερ μου ξεκινάω και κάνω βουβό. Παίρνω νήμα δηλαδή και κλείνω μέσα απευθείας το νήμα μου, βλέπετε το θυλάκι με το θυλάκι. Για 7 θυλάκια αυτό. Το ίδιο επαναλαμβάνω από την άλλη πλευρά. Αυτό γίνεται για να δώσουμε λίγο αέρα στην ουσία, έτσι ας το ονομάσουμε, στα αυτάκια αυτά, στα γλωσσάκια, να μπορεί να κλείνει η τσάντα καλύτερα. Και αυτό που σας δείχνω τώρα, πιστέψτε με, βοηθάει πάρα πολύ για να κάνετε μια τέλεια τσάντα. Εδώ έχω φτάσει στο 7ο στα 2 μάρκερ μου και συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, για 18 θυλάκια όπως σας είπα. Με αυτόν τον τρόπο συνεχίζω, πάλι 7 βουβά, πάλι 2 άριχτα εδώ και μετά ανεβαίνουμε για να κάνουμε το περιμετρικό και στο άλλο γλωσσάκι. Το ολοκληρώνεται και αυτό ωραία, όπως θα κάνω και εγώ. Λοιπόν, το αφήνουμε στην άκρη, ολοκληρωμένο όμως και αυτό, και θέλω να θυμάστε ένα πράγμα, δεν θα χρειαστείτε φόδρα ούτε στακάρισμα. Αν σας φαίνονται πολλά τα βήματα, αυτό να έχετε στο μυαλό σας. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι τα πλαϊνά μας. Πάμε να δούμε τι ομορφιές κάνουμε εδώ τώρα και τι διαφορετικό θα μάθουμε εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω κάνει το ένα πλαϊνό έτοιμο με το περιμετρικό για να το δείτε. Δεν θα χρειαστεί να κάνουμε δεξί και αριστερό, σας έχω κολπάκι, δηλαδή το ένα αντίστροφα και το άλλο έτσι. Τι κάνουμε στην ουσία? Τα έχω ξεκινήσει με 20 συν 1 γαϊτανάκια ή 13 εκατοστά, όπως τα είπαμε. Δηλαδή να σας πάει 13 εκατοστά γιατί τελείως είναι μικρότερο και δεν κάνει. Λοιπόν, η πρώτη σειρά θα είναι πάλι άριχτο στον εύρο, όπως έχουμε μάθει. Δηλαδή μέσα στον εύρο, όπως σας έδειξα την πρώτη σειρά. Και η δεύτερη σειρά θα φτάσει να είναι 22 θυλάκια λοιπόν με τις αυξήσεις από 20 ή 15 εκατοστά φάρδος. Και τι κάνουμε από εκεί πέρα? Πλέκουμε άριχτα μέχρι εδώ που είναι η 33 σειρά και θα είναι περίπου 19 εκατοστά το ύψος. Από εδώ και πέρα τι θέλω από εσάς? Όπως βλέπετε εδώ στην 33 σειρά έχω κάνει αυτό εδώ την τσαχπινιά. Τι θέλω από εσάς? Από εδώ που θα βρίσκεστε θέλω να μου μετρήσετε 15 θυλάκια. Από εδώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 και να βάλετε ένα μάρκερ. Αυτά τα 15 είναι που θα πλέξουμε από εδώ και πέρα.
θα σας μείνουν εδώ 7 αν θυμάμαι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Σωστά. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Και σε αυτό το κομμάτι σας έχουμε ένα σχεδιάγραμμα πάλι, που θα το δείτε και αυτό στην οθόνη σας και φυσικά στα kit της Hadbrand, πώς θα πλέξουμε ακριβώς. Στην ουσία πάλι θα κάνουμε κάποιες μειώσεις, αλλά θα γίνονται από τη μέσα πλευρά. Εδώ, όπως πάντα. Τι έχουμε πει, μείωση από τη μέσα. Λοιπόν, πάμε όμως να το δούμε στην πράξη. Πάντα το βελονάκι νούμερο 4. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεκτό μας και ξεκινάμε. Κάνω ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι να φτάσω στο μάρκερ μου στην ουσία, στο 15ο θυλάκι, λίγο πριν. Στην ουσία θα πλέξω άριχτα μέχρι το 13ο θυλάκι, ώστε να έχω στο τέλος 2 θυλάκια και να μπορέσω να κάνω τη μείωσή μου. Θα μπω πάλι στο 14ο, θα πάρω νήμα, θα το κρατήσω. Θα μπω στο 15ο, θα πάρω νήμα, θα το κρατήσω. Θα έχω 3 στο βελονάκι μου, θα πάρω νήμα, θα τα κλείσω και τα 3 μαζί. Έτσι ολοκληρώθηκε και η πρώτη σειρά αυτή στα πλαϊνά. Λοιπόν, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και όπως δείχνει η σειρά μου, σε αυτήν τη δεύτερη σειρά έχω 2 μειώσεις. Πώς έχουμε μάθει τι κάνουμε τις 2 μειώσεις? Λοιπόν, αφήνουμε το πρώτο άπλεκο εδώ και πάμε στα άλλα 2 και δουλεύουμε τη δεύτερη μείωση. Αυτό είναι η πρώτη μου μείωση. Πάω εδώ στο δεύτερο θυλάκι, μπαίνω, κρατάω. Στο τρίτο θυλάκι, μπαίνω, κρατάω. Παίρνω νήματα, κλείνω και τα 3 μαζί. Έτσι έχω κάνει 2 μειώσεις. Συνεχίζω τη δεύτερη αυτή σειρά με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Ολοκληρώνω και τη δεύτερη σειρά. Στην ουσία για να κάνω την τρίτη, γιατί είμαι από το εξωτερικό σημείο, ξέρω πάρα πολύ καλά ότι θα προχωρήσω πάλι κανονικά, δεν έχω μείωση από εδώ. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και συνεχίζω με ένα άριχτο μέχρι να πάω στη σειρά, στο τέλος της σειράς μου, εδώ, και να κάνω τη μείωσή μου. Στην ουσία τι μειώσεις έχουμε? Για να πάμε να τις δούμε. Είναι 8 σειρές σύνολο αυτό εδώ το ωραίο κομμάτι, το πιο στενό. Έχουμε λοιπόν μόνο στη δεύτερη σειρά που σας έδειξα 2 μειώσεις, στην τρίτη σειρά άλλη μία μείωση, στην τέταρτη μία μείωση, στην πέμπτη μία μείωση, έκτη, έβδομη, όγδοη, μέχρι που θα φτάσετε εδώ πάνω και θα έχετε 1, 2, 3, 4, 5, 6 θυλάκια σε αυτό το σημείο. Είναι πολύ εύκολο. Λοιπόν, το ίδιο ακριβώς θα κάνετε και στο άλλο πλαϊνό. Απλά, να σας πω εδώ ένα μυστικούλι. Θα πιάσετε και θα κάνετε το περιμετρικό αντίστροφα. Δηλαδή, αν από εδώ το περιμετρικό σας είναι να το κάνετε από αυτή την πλευρά, γιατί εδώ σταματήσατε, στο άλλο περιμετρικό το γυρίσετε ανάποδα και θα το πάτε από την άλλη πλευρά. Έτσι θα σας βγουν αντίστροφα ανάλογα για να μπουν στην τσάντα. Πώς να το πω αλλιώς? Είναι ένα κόλπο, γιατί η πλέξη είναι άριχτο, που στην ουσία δεν έχει καλή και ανάποδη, σύν ότι δεν φαίνεται στο πλεκτό. Έτσι δεν θα χρειαστείτε ένα ακόμα σχέδιο να κάνετε αντίστροφα το γλωσσάκι αυτό που έχει το πλαϊνό. Λοιπόν, κάνουμε και σε αυτά τα περιμετρικά. Και τι μένει τώρα? Πάμε να δείτε μία τσαχπινιά στην τσάντα. Θέλω να το παρατηρήσετε αυτό. Θα πάρω την έτοιμη. Εδώ σας έχουμε ένα μυστικό. Αν δείτε, τα πλαϊνά είναι πιασμένα πάνω στον πάτο επίτηδες για να κάνουν αυτή την ωραία κουρμπίτσα. Θέλω λοιπόν να πάω και να σας δείξω τα επόμενα βήματα και μέσα σε αυτό θα σας δείξω και αυτό. Ποιο είναι το επόμενο βήμα μας? Τα έχουμε όλα έτοιμα, τακτοποιημένα, περιμετρικά, πλαϊνά, μπροστινά, πίσω, όλα και τα 4 κομμάτια. Λοιπόν, το επόμενο βήμα, να ράψουμε και να αποφασίσουμε πού θα βάλουμε τι. Σιγά τα αυγά, πολύ εύκολο αυτό. Λοιπόν, στο πίσω μέρος εγώ επέλεξα να βάλω αυτό εδώ, ώστε να βλέπω μπροστά μου αυτό το φερμουαράκι, γιατί εμένα μου άρεσε. Θα μπορούσε εσάς να σας βολεύει να βάλετε τη μεγάλη θήκη να είναι στην πλάτη. Δεν έχει καμία σημασία. Το επόμενο μας βήμα λοιπόν είναι να ράψουμε αυτή τη βάση με τα χεράκια πάνω στο πλεκτό μας, από τη μέσα πλευρά εννοείται. Λοιπόν, θέλουμε να ραφτεί περίπου 2 με 2,5 εκατοστά από την αρχή του πλεκτού μας.
Εγώ το έχω στερεώσει εδώ με μάρκερ πιο πολύ για να καθίσει στη θέση του. Το βλέπετε πώς είναι. Και 3 εκατοστά δεξιά και αριστερά. Λοιπόν, ο τρόπος που έχω επιλέξει είναι, θέλω λοιπόν εδώ, θα μπείτε στο όλο το θυλάκι μας, όλο το θυλάκι, θα μου τσιμπάτε εδώ λίγο το νήμα, απ' έξω, από μέσα, δεν θα βγει απ' έξω, αυτό θέλω να θυμάστε. Εδώ, για να μην φαίνεται από την μπροστινή πλευρά. Λοιπόν, το επόμενο είναι να μπω πάλι στο επόμενο θυλάκι, εδώ. Θα τσιμπήσω πάλι εδώ λίγο το νήμα, ωραία λέξη το τσιμπήσω, να το βλέπετε, εδώ. Θα βγω πάλι εδώ στο θυλάκι και έτσι θα προχωρήσω το ένομά μου, ωραία. Δεν θα το βλέπει κανένας, δεν θα φανεί εξωτερικά. Όταν λέω εξωτερικά, εδώ δεν θα βλέπουνε κάτι. Στερεώνει και το πλεκτό μας πάρα πολύ ωραία. Έχεις και τις θήκες τις όμορφες, έχεις και τα ραφτά σου όλα και θα συνεχίσετε με αυτόν τον τρόπο. Εγώ τώρα αυτό θα το αφήσω. Μου πήρανε και το ψαλίδι, όλα μου τα μαζεύουν, όλα. Έχω γίνει παραπονιάρα. Λοιπόν, εσείς θα το συνεχίσετε όλο γύρω-γύρω. Εμένα κρατιέται τώρα λόγω των μάρκερ, το βλέπετε εδώ. Λοιπόν, και το επόμενό μας βήμα είναι να πάρουμε τον πάτο και να ενώσουμε τα πλαϊνά. Αυτό ολοκληρώνουμε και τα 2 κομμάτια, εννοείται έτσι, το πίσω και το μπρος. Το επόμενο βήμα είναι τα πλαϊνά. Λοιπόν, καλή του πάτου, ανάποδη του πάτου. Το καταλαβαίνουμε. Μπορεί να έχει 2 χρώμα, αλλά το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, θα μου πάρετε το πλαϊνό και θα το κεντράρετε, θέλω να το δείτε αυτό λίγο, να μου βρείτε το κέντρο του, εδώ. Λοιπόν, βάζουμε το μάρκερ σε αυτό το σημείο, ας μην το κλείσω, και ανάποδη πλεχτού, ανάποδη πάτου και κεντράρουμε αυτά τα 2 κομμάτια, εδώ. Το πλεκτό, όπως βλέπετε, βγαίνει λίγο πιο έξω το πλαϊνό μας. Πιάνουμε και εδώ με το μάρκερ, θα σας βοηθήσει και αυτό. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε εδώ. Στερεώνουμε σε 2 φάσεις εδώ. Κάνουμε 2 ενώματα. Θέλουμε ένα ένομα που είναι εδώ το εξωτερικό και ένα το εσωτερικό που θα πάει πιο μέσα για να καθίσει κάπως διαφορετικά το πλαϊνό. Πάμε να σας δείξω πρώτα το εσωτερικό. Το εσωτερικό στην ουσία τι θέλω. Θα μπαίνετε εδώ στην τρύπα, θα βγαίνετε εδώ περίπου όπου πηγαίνει. Θα μπω στη δεύτερη που είναι πιο εύκολο για τώρα. Λοιπόν, εδώ. Θα πάτε παραδίπλα, εδώ. Θα ξαναβγείτε εδώ στην τρυπούλα. Και γιατί δεν πρέπει να ανέβετε από πάνω, θα φανεί. Θα περάσω από εδώ μέσα. Θα πάω κάτω, στο ύψος που έχω δουλέψει το γαζί μου, εδώ. Έτσι είναι σαν να κάνω μια κρυφή βελονιά στην ουσία. Θα πάω πάλι λίγο παραδίπλα, θα πάω στην επόμενη τρυπούλα, εδώ. Και εφόσον βγήκα από εδώ θα πάω πάλι κρυφά από εδώ πάνω, για να μην μου φαίνεται η βελονιά μου. Και θα συνεχίσω με τον ίδιο τρόπο. Αυτό είναι περίπου στον 1,5 με 2 πόντους πιο κάτω από το τέλος του πλαϊνού. Δηλαδή από εδώ, κάπου εδώ γίνεται η βελονιά. Με αυτόν τον τρόπο σταθεροποιώ το πλεκτό μου, βλέπετε, και θα κάθεται έτσι το πλεκτό μου. Λοιπόν, εγώ θα το συνεχίσω λίγο τώρα αυτό, γιατί θέλω να το δείτε. Και θα σας δείξω πάνω στο πλεϊνό και το ένομα που θα κάνουμε σε όλα τα κομμάτια. Λοιπόν, έχω κάνει το ένομα, το ένα, και πάμε να δούμε το ένομα στην άκρη, που στην ουσία το ένομα που θα σας δείξω είναι σε όλη την τσάντα. Δηλαδή με τον ίδιο τρόπο θα ενώσουμε όλα τα πλεκτά μας και μεταξύ τους και στον πάτο. Λοιπόν, πάλι βελόνα και το νήμα μας. Πιάνουμε όλο το θυλάκι εδώ, όλο το θυλάκι από εδώ και στην ουσία πάμε και περνάμε από πάνω. Αυτό θέλουμε. Σαν να ράβουμε, πώς το λένε, πώς κάναμε τα σακιά, πώς να το πω, πώς ράβουμε απλά, έτσι. Θέλουμε να φαίνεται αυτό, το κάνουμε για τσαχπίνικη ιδέα. Αν δείτε, όλη η τσάντα έχει από πάνω αυτό. Και μάλιστα, αν γίνει με ράφια, με το χόρτο ράφια που έχει Handybrand, θα είναι και πιο φαρδί το νήμα και θα φαίνεται και πιο εντυπωσιακό αυτό που κάνω τώρα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν συνεχίζω και είναι το ένομά μου κομμάτι με κομμάτι. Πρώτα θα ενώσω τα πλαϊνά με το πάτο και μετά θα πάω και θα ενώσω τα 2 σώματα, εδώ, τα 2 σώματα με
τον πάτο μου και τι μένει μετά? Να ενωθεί αυτό το κομμάτι εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Προσοχή, αυτό που θέλουμε, το κομμάτι αυτό του πλαϊνού θα ενωθεί και εδώ. Κοιτάξτε, σε αυτό εδώ το σημείο που τελειώνει το αυτάκι στην ουσία, το γλωσσάκι. Εδώ ακριβώς, έτσι, με αυτόν τον τρόπο το πλαϊνό θα πάει το υπόλοιπο πιο χαμηλά. Αυτά θα ενωθούν όλα με τον τρόπο που σας έδειξα εδώ. Αυτό που θέλω μόνο λίγο προσοχή, σε αυτά τα κομμάτια, στο κομμάτι που θα είναι το μπροστινό πια, για να μπουν τα μεταλλικά μας, δεν θα ενώσετε σε αυτό το σημείο για να μπορείτε να βάλετε το χέρι σας μέσα και να βάλουμε τα μεταλλικά. Αλλά πάμε να σας το δείξω λίγο στο έτοιμο για να καταλάβετε όλες τις λεπτομέρειες. Θα ανοίξουμε όλη τη τσάντα για να τη δείτε τι δουλειά έχει εδώ όλα αυτά που σας λέω. Λοιπόν, ανοίγουμε. Αυτά είναι τέλεια κουμπώματα, θέλω να σας πω. Και πάμε να δούμε τις λεπτομέρειες. Βλέπετε το ένομα εδώ? Το ένομα του πλαϊνού μας. Βλέπετε το πλαϊνό μας έχει ενωθεί εδώ η μία φορά και μία δεύτερη εδώ με τον πάτο. Το καταλαβαίνουμε, το καταλαβαίνουμε. Έχει γίνει το ένομα μετά εδώ. Βλέπετε, ακριβώς εδώ που τελειώνει το αυτάκι έχει γίνει και το ένομα του πλαϊνού. Έχουν μπει τα κουμπώματα στα δύο γλωσσάκια. Είναι πολύ εύκολο να μπουν τα γλωσσάκια. Δηλαδή στην ουσία τι έχουμε να κάνουμε? Είναι αυτά τα δύο κομμάτια. Είναι πάρα πολύ έξυπνο κουμπώματα και πολύ όμορφο. Λοιπόν, έχει 4 βιδούλες. Στην ουσία τις βγάζουμε και τις 4. Περνάμε μέσα, περνώντας την άκρη από το γλωσσάκι μας. Κουμπώνουμε πρώτα αυτές τις 2 βιδούλες, κουμπώνουμε και τις δεύτερες και έτοιμο. Στο σημείο αυτό εδώ που θα έχουμε αφήσει άπλεκτο το δερμάτινό μας, περνάμε το κομμάτι που έχει τα ποδαράκια, γιατί αυτό έχει ποδαράκια, το περνάμε εδώ και βάζουμε την ασφάλεια από μέσα και έτσι έχουμε φτιάξει μία τσαντάρα απίστευτη. Γιατί σίγουρα θα με ρωτήσετε, θα σας πω και μία μικρή λεπτομέρεια. Αν δείτε σε αυτή τη τσάντα, έχει γύρω-γύρω κάτι διαφορετικό. Δείτε λιγάκι, σαν να κάνει καβουράκι, αλλά δεν είναι καβουράκι. Φανταστείτε το έτσι μια καλοκαιρινή, όμορφη τσαντάρα με αυτήν εδώ την τσαχπινιά που την έχει γύρω-γύρω. Τι κάναμε εδώ λοιπόν? Πήραμε την κλωστή και τη βελόνα μπετονιά και ό,τι κάναμε στο ένομα των πλαϊνών πήγαμε και περάσαμε από πάνω άλλη μία φορά παντού, μία φορά την κλωστή, γύρω παντού. Πραγματικά αλλάζει όλη την τσάντα, της δίνει αυτή τη δροσερή υφή, το όμορφο αποτέλεσμα, έτσι το πιο ανέμελο, που σίγουρα το χρειαζόμαστε στη μεγάλη μας τσάντα. Λοιπόν, είναι το νέο μοντέλο τσάντας της Handybrand, έχει σπάσει τα μία, ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Εγώ θέλω να δείτε τα kit κάτω στα σχόλια που σας έχω βάλει, γιατί σας το έχουμε κάνει μούλια. Και θα σας το κάνω και με ράφια το kit. Ψάχνω και όνομα, θέλω να μου γράψετε όνομα κάτω από το βίντεο. Μπορεί φυσικά ήδη να το έχουμε βρει εκείνο που θα ανέβει το βίντεο, αλλά δεν πειράζει. Τι άλλο θα κάνετε? Θα μου πατήσετε εδώ το κουδουνάκι. Θα τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα ωραίο, δροσερό, δημιουργικό βίντεο. Φιλάκια πολλά. Γεια σας!